Να Ωραία, ξεκινήσουμε. ωραία. Λοιπόν, ξανασκεφτόμουν για τον τίτλο, θέλω να ξεκινήσω από εκεί και πραγματικά μου έρχεται να γελάσω διότι ναι μεν δεν λέω ποτέ τα ίδια, αλλά από την άλλη μεριά μόνος μου νιώθω ότι σας έχω τρελάνει, αλλά δεν είστε κι εσείς σε καλύτερη κατάσταση γιατί βλέπω να το τραβάει ο οργανισμός σας να ακούτε συνεχώς Σίγουρα. για Νίτσε. Αυτό είναι, αυτό είναι ένα θέμα. Προσπάθησα λίγο να κάνω μία διαφοροποίηση, αλλά σας προειδοποιώ από τώρα ότι από την επόμενη φορά, που δεν ξέρω πάλι πότε θα είναι λόγω επικείμενων διακοπών, θα σας αλλάξω θεματολογία ώστε να επιθυμήσετε πάλι τον Νίτσε και να, όταν πλησιάσει η εποχή που θα εκδοθεί ο Ζαρατούστρας, να έχουμε να πούμε φρέσκα πράγματα και όχι να έχουμε εξαντλήσει όλα τα θέματα. Οπωσδήποτε, ναι, πράγματι δεν εξαντλούνται εύκολα τα θέματα του Νίτσε, αλλά θα εστιάσω σήμερα στην θέση του Νίτσε στα χρόνια του και τη σχέση του με έναν κατά κάποιον τρόπο ομότεχνό του. Λέω κατά κάποιον τρόπο γιατί ο Ήψεν δεν ήταν ακριβώς φιλόσοφος, ήταν θεατρικός συγγραφέας κατεξοχήν, αλλά βέβαια στον ίδιο χώρο είχε κινηθεί και βεβαίως και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι και τους δύο όπως και κάμποσους άλλους σπουδαίους Γερμανούς και Σκανδιναβούς τους είχε ανακαλύψει ο περίφημος Δανός κριτικός ο Γκεώργ Μπραντές ή Μπράντες, όπως θέλετε τον λέτε, στην Ελλάδα τον λέγαν Μπραντές επειδή παίρνανε τη γαλλική προφορά, ο οποίος και επέμενε και δίδασκε για τον Νίτσε και για το πνεύμα του, αλλά και για τον Ήψεν. Και αυτός λοιπόν, ένας άνθρωπος έτσι πολύ σπουδασμένος, μελετημένος, με ευθυκρισία, καλούσε τον Νίτσε να δει το έργο του Ήψεν και αντίστροφα τον Ήψεν να δει το έργο του Νίτσε, λέγοντάς τους ότι έχετε πάρα πολλά κοινά. Και δεν έβρισκε καμία ανταπόκριση, ούτε από τον έναν ούτε από τον άλλον. Ήταν παραδόξως δύο πνεύματα, αυτό συμβαίνει κάποιες φορές, που ενώ εμείς βλέπουμε την πνευματική του συγγένεια, ίσως τη μεγαλύτερη πνευματική συγγένεια που θα μπορούσε κανείς να διαπιστώσει σε δύο δημιουργούς διαφορετικούς. Αν έναν τρίτο συγγενή θα έβαζα, αυτός θα ήταν ο Στρίνμπεργκ. Άλλος, ο οποίος όμως αναγνώριζε το έργο του Νίτσε και αντιστρόφως ο Νίτσε έγραφε γι' αυτόν και έλεγε ότι είναι ο σημαντικότερος Σουηδός συγγραφέας της εποχής του. Ίσως η κρίση του Νίτσε ήταν επηρεασμένη κιόλας από το γεγονός ότι ο Στρίνμπεργκ τον θαύμαζε και ένας άνθρωπος που είναι τόσο πολύ μόνος, όταν βλέπει την αναγνώριση, μπορεί να κάνει και μια μικρή έκπτωση καμιά φορά από τα πολύ αυστηρά κριτήριά του. Ωστόσο, η κρίση του ήταν αληθής. Όντως, ο Στρίνμπεργκ υπήρξε και από τότε δεν έχει αλλάξει αυτό. Ο μεγαλύτερος Σουηδός συγγραφέας που δεν ήταν μόνον δραματουργός, ήταν και μυθιστοριογράφος, ήταν και διηγηματογράφος και πολλά άλλα. Ήταν και χημικός, ήταν και επιστήμονας, ήταν και γλωσσολόγος. Ένα πολύπλευρο πνεύμα, τα άπαντα του οποίου έχουν εκδοθεί στα σουηδικά σε 72 τόμους, παρότι πέθανε σε ηλικία 64 ετών, όχι και τόσο μεγάλος δηλαδή. Αυτός λοιπόν είχε τον Νίτσε σαν πρότυπο και μάλιστα είχε υιοθετήσει και τη λέξη υπεράνθρωπος, Übermensch ακριβώς όπως είναι στα γερμανικά, μέσα στα κείμενά του τα σουηδικά, όχι μεταφρασμένο στα σουηδικά, αλλά στη γερμανική εκδοχή του ονόματος, Übermensch, εντός εισαγωγικών, δεχόμενος τον όρο και ασπαζόμενος αυτό τον όρο. Ενώ λοιπόν αυτή ήταν η σχέση Στρίνμπεργκ και Νίτσε, κάθε άλλο παρά ομόνοια υπήρχε μεταξύ Ήψεν και Νίτσε. Ο μεν Νίτσε
έλεγε, το μόνο χαρακτηρισμό που έχει κάνει για τον Ήψεν είναι ότι είναι η γεροντοκόρη του Βορρά, δηλαδή τον έβλεπε σαν μια γεροντοκόρη. Και αντίστροφα ο Ήψεν μάλλον δεν έχει πάρει τίποτε από το έργο του Νίτσε. Δύσκολο να μην τον γνώριζε κιόλας καν την ύπαρξή του. Σίγουρα τη γνώριζε, σίγουρα ο Μπραντές θα είχε μιλήσει, αλλά πέραν του Μπραντές γράφαν οι εφημερίδες και βέβαια μετά τον θάνατο του Νίτσε, που έζησε ακόμα περισσότερο ο Ήψεν, εντάξει, ήταν πάρα πολύ γνωστός σε όλη την Ευρώπη, στην οποία εκκινήτο και ο Ήψεν και είχε ζήσει και στη Γερμανία. Άρα λοιπόν δεν υπήρχε εκλεκτική συγγένεια, ενώ υπήρχε εκλεκτική συγγένεια στο πνεύμα, δεν ομονοούσαν για έναν περίεργο λόγο. Να δούμε τώρα μερικά επιμέρους χαρακτηριστικά που είναι πολύ ενδιαφέροντα. Ο Ήψεν ήταν προτεστάντης, όπως γνωρίζουμε, συνειδητός προτεστάντης, αλλά πάντα ένα σκεπτικιστής, τίποτα δεν δεχόταν αν δεν περνούσε από το δικό του μυαλό. Οπωσδήποτε όμως γνωρίζουμε ότι οι θέσεις του όπως εκφράζονται στα κοινωνικά του δράματα, αλλά όχι μόνο στα κοινωνικά του, είναι προτεσταντικές μεν, αλλά αποκλίνουσες από το ορθόδοξο δόγμα του προτεσταντισμού. Λέει κάπου σε ένα σημείο στον Μπραντ, και προσέξτε, εάν ποτέ θελήσετε να διαβάσετε αυτό το έργο, το οποίο διαβάζετε, ο Μπραντ ίσως είναι και το μεγαλύτερο, είναι και μεγάλο, δεν ανεβαίνει σε θέατρα, είναι κομμάτι για διάβασμα, όπως λένε, Leisure, δηλαδή προς ανάγνωση, δεν είναι για να παιχτεί εύκολα, δεν παίζεται και είναι και πολύ μεγάλο, δεν σκηνοθετείται. Είναι σαν να λέγαμε σαν ένας Φάουστ, επηρεασμένος από όλο αυτό το πνεύμα του Φάουστ του Γκέτε, σαν ένας Φάουστ, μια διακήρυξη ιδεών του Ήψεν μέσα από το πρόσωπο του Μπραντ. Μπραντ είναι ο φλεγόμενος, αν το μεταφράζαμε. Ένας παράφρον έχει μεταφράσει στην καθαρεύουσα, προσέξτε τώρα τελευταία, τέος συνεργάτης μου, και λέει και καυμένος. Έχει προφανώς και καυμένο τον εγκέφαλό του, ας πούμε. Ο άνθρωπος έχει παραλυρήσει και έχει κάνει μια ανέκδοση η οποία όχι μόνο δεν διαβάζεται, είναι εντελώς αντιποιητική. Μην πέσετε στο λάθος να ασχοληθείτε με κάτι τέτοιο. Δεν θα καταλάβετε τίποτε άλλωστε ούτως ή άλλως. Εκεί λοιπόν στον Μπραντ αναρωτιέται, δεν ξέρω καν, λέει σε ένα σημείο, αν είμαι χριστιανός, λέει ο Μπραντ. Το να το λέει αυτό ένας πιστός, αντιλαμβάνεστε τι μεγάλη σημασία έχει. Από την άλλη μεριά ο Νίτσε, όπως είχαμε δει και σε άλλη εκπομπή, δεν ήταν μόνον εγγονός και γιος πάστορα, ήξερε απ' έξω, είχε ξεκινήσει να είχε εγγραφεί στη θεολογική σχολή. Τα Ευαγγέλια, Παλαιά και Καινή Διαθήκη, τα ήξερε απ' έξω και ανακατοτά. Αυτό φαίνεται κυρίως από το Ζαρατούστρα. Εάν κάνει κάτι, συνεχώς αναιρεί χωρία, εδάφια του Ευαγγελίου. Τα αναιρεί, λέει το ανάποδο. Λέει, ας πούμε, κάπου στο Καταλουκάν, αγαπάτε τους εχθρούς ημών, δηλαδή να αγαπάτε τους εχθρούς σας, και ο Νίτσε στο Ζαρατούστρα λέει να τιμάτε τους εχθρούς σας. Έχει τεράστια διαφορά. Όχι να τους αγαπάτε, να τιμάτε, να θέλετε να έχετε σπουδαίους εχθρούς, να επιδιώκετε να έχετε εχθρούς οι οποίοι να είναι αξιόλογοι. Γιατί αν έχετε αξιόλογους εχθρούς, κάτι σημαίνει και για σας αυτό. Αυτό είναι ο απόλυτος εγωισμός, ενώ το χριστιανικό είναι αλτρουιστικό. Αγαπάτε τους εχθρούς ημών, δηλαδή να είστε ανώτεροι από το μίσος. Να μην έχετε μίσος μέσα σας, λέει το κήρυγμα του Χριστού. Γι' αυτό να αγαπάτε τους εχθρούς σας, μας φαίνεται παράδοξο, και ο Νίτσε λέει να τιμάτε τους εχθρούς σας. Είναι σαν να θέλει να συμπληρώσει και να πάει κάπου αλλού. Αλλά από την άλλη μεριά
θέλει να αναιρέσει το ευαγγελικό κήρυγμα, το χριστιανικό, το κήρυγμα του Χριστού, που είναι βέβαιο ότι σίγουρα το εκτιμούσε, αλλά δεν συμφωνούσε ιδεολογικά. Είναι λοιπόν ένας αρνητής προτεστάντης πάλι. Έχουμε να κάνουμε με την ίδια ιδεολογική οικογένεια. Είναι και οι δύο προτεστάντες, ο ένας είναι αρνητής προτεστάντης και βάζω πρώτα τον Νίτσε γιατί προηγείται ηλικιακά. Όχι, δεν προηγείται ηλικιακά. Ηλικιακά προηγείται ο Ήψεν, κάνω λάθος, συγγνώμη. Λοιπόν, ο ένας είναι αρνητής, ο Νίτσε, και ο Ήψεν είναι προτεστάντης σκεπτικιστής όμως. Και αυτό είναι σοβαρό το όμως. Πάμε να δούμε ένα άλλο στοιχείο που τους ενώνει. Αυτά εμείς ως μελετητές, οι ίδιοι είπαμε ότι δεν είχαν γέφυρες μεταξύ τους. Το άλλο στοιχείο που τους ενώνει χωρίς να το γνωρίζουν, γιατί ο Νίτσε δεν εγνώριζε την αρρώστια του ακριβώς, ο Νίτσε έπασχε από σύφυλλη και από σύφυλλη πεθαίνει. Για τον Ήψεν η σύφυλλη είναι μία νόσος, όπως φαίνεται στους βρικόλακες, είναι μία νόσος ηθική. Δηλαδή είναι μία απαξίωση του ανθρώπου γιατί κουβαλάει αμαρτήματα και μάλιστα αμαρτήματα των γονέων. Είναι κληρονομικά μεταδιδόμενη η σύφυλλη, που αυτό σημαίνει για τον Ήψεν ότι κουβαλάς τις αμαρτίες και των προπατόρων σου. Τιμωρείσαι χωρίς να φταίς. Έφταιγε ο πατέρας σου για διάφορα πράγματα τα οποία ήταν ηθικώς επιλήψιμα και αυτά βασάνιζαν το δικό σου σώμα. Κυρίως στους βρικόλακες υπάρχει αυτή η θέση. Ο Όσβαλτ είναι αυτός που πάσχει, που είναι ο νεαρός. Αλλά υπάρχουν και σε άλλα έργα διάσπαρτες μορφές, πρόσωπα, ήρωες υψενικοί, οι οποίοι έχουν σύφυλλη. Αυτό που έχω πιο πολύ μελετήσει, το πρόσωπο, είναι ο γιατρός Ρανκ στην Ώρα, δηλαδή στο ένα κουκλόσπιτο, όπου ο γιατρός Ρανκ είναι συφυλλιδικός, το ξέρει ότι θα πεθάνει. Ο άνθρωπος είναι ένας γιατρός μια χαρά, δεν έχει κάνει τίποτα, αλλά ο πατέρας του ήταν μέθησος, ήταν αλκοολικός δηλαδή. Άρα λοιπόν ο γιατρός Ρανκ κουβαλάει εντός εισαγωγικών, σύμφωνα με τον Ήψεν, όπως το θέτει στο έργο, ένα κληρονομικό αμάρτημα. Άρα λοιπόν, εάν είχαμε τον Ήψεν να γνωρίζει την νόσο του Νίτσε, θα μπορούσε να του προσάψει ηθικά μειονεκτήματα, ότι δηλαδή κουβαλάει κάποια νόσο, όχι της ψυχής, όχι μόνο νόσο συγκεκριμένη του σώματος. Κοιτάξτε πόσο διαφέρουν οι αντιλήψεις. Εν τω μεταξύ, από τη μεριά του Νίτσε τώρα, ενώ πάσχει όντως από την αρρώστια, την οποία εμείς τώρα γνωρίζουμε ότι βέβαια αυτά τα συμπτώματα που τα γνωρίζουμε πολύ καλά από τις δικές του λεπτομερέστατες περιγραφές, είναι τα συμπτώματα του συφυλλιδικού, που χτυπάει τα νεύρα, το νευρικό σύστημα. Ναι, αλλά μόλις είχε την παραμικρή έκλαμψη και μόλις είχε την παραμικρή, γιατί ήταν ένα συνεχές πάνω κάτω. 3 μέρες δεν μπορούσε να κοιμηθεί και μετά κοιμόταν και δούλευε. Δούλευε με τρομερή ορμή, με τρομερή δύναμη. Έγραφε πάρα πολύ πυκνά τα διαστήματα που ήταν εντάξει σωματικά και μετά ξανακυλούσε πάλι στην αρρώστια του. Οποιοσδήποτε άλλος άνθρωπος, υποφέροντας τόσο πολύ από αϊπνίες, από διάρειες και από πονοκεφάλους και από στομαχόπονους, θα καθόταν σε ένα κρεβάτι, θα σέρνονταν σε μια πολυθρόνα, σε ένα καναπέ, θα διάβαζε το πολύ πολύ μια εφημερίδα, θα καθόταν σε ένα τζάκι μπροστά και δεν θα μπορούσε να κάνει τίποτα. Αυτός εκμεταλλευόταν το χρόνο που είχε κατά τον καλύτερο τρόπο
τον αξιοποιούσε, ώστε έβγαζε ένα τεράστιο έργο που ούτε ένας υγιής άνθρωπος δεν μπορούσε να παραγάγει τόσο πολύ. Είναι απίστευτοι οι ρυθμοί με τους οποίους δούλευε. Δουλεύοντας έτσι, υπερασπιζόταν τη ζωή. Το γράφει, αυτό το ξέρουμε από επιστολές τις οποίες απευθύνει σε φίλους του και τους λέει «Χάλια είμαι». Βλέπω σήμερα, έτσι πέτυχα μία επιστολή προς τον Φραντς Όβερμπεκ, είναι πολύ σημαντικός ιστορικός. Δεν έχεις? Είναι αυτό καθαρικά. Πήγα να της πάρω κάτι, να κάτσει να ζωγραφίσει. Το μικρόφωνο, παιδιά. Κλείστε το μικρόφωνο. Οκ. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, λέω το εξής. Γράφει στον φίλο του, τον Φραντς Όβερμπεκ, Φεβρουάριο του 1883, και του λέει «Η υγεία μου», λέει, «ξανακύλησε όπως πριν από 3 χρόνια. Είναι χάλια ο άνθρωπος. Δεν μπορώ», λέει, «να κοιμηθώ». Και αφού του διεκτραγωδεί τι του συμβαίνει, που τον εμποδίζει να γράψει, αλλά παρόλα αυτά, λέει, «σηκώνομαι και γράφω ξανά», περί το τέλος της επιστολής του λέει «Είμαι ένας υπερασπιστής της ζωής». Δηλαδή νιώθει ότι θα το ξεπεράσει αυτό που έχει και περιμένει την ώρα, καραδοκεί στην κυριολεξία την ώρα, που θα ξαναείνε καλά, που δεν θα έχει πονοκέφαλο και αϊπνία, για να πιάσει να γράφει. Το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι να πιάσει ξανά να γράφει. Είναι λοιπόν ο άνθρωπος που αρνείται να πιστέψει στην νόσο, ενώ νοσεί. Πιστεύει στη ζωή και στη δύναμη της ζωής και ότι η δύναμη της ζωής θα πετύχει να υπερκαλύψει την νόσο. Είναι ο κλασικός υπερασπιστής της ζωής. Δεν είναι ο Μεμψίμηρος, ο οποίος είναι αρρωστιάρης και λέει, ή όπως ο χριστιανισμός, ας πούμε, το σώμα που είναι το σαρκίον, δεν έχει καμία σημασία, μόνον η ψυχή, μόνον το πνεύμα. Τίποτε. Αυτός λέει το σώμα, η υγεία του σώματος. Λοιπόν, είναι στον αντίποδα του Ήψεν. Όμως, δεν είναι μόνο ο Μπραντές ο οποίος βρίσκει ότι έχουν πνευματική συγγένεια. Είναι πάρα πολλοί άλλοι, πολύ σοβαροί στοχαστές ή μελετητές, οι οποίοι εντάσσουν αυτούς τους δύο σαν τις μεγάλες μορφές των δημιουργών, οι οποίοι υπήρξαν αναρχική, αλλά αναρχική αυτής ακριβώς της τάσης που είναι ο Νίτσε. Θα μπορούσαμε να το πούμε νιτσεϊσμό. Είναι αυτό που ο πατέρας μου ονόμαζε για τα νέα ελληνικά εγωτική αναρχία, και έδινε σημασία στο εγωτική με την έννοια ότι το κέντρο είναι το εγώ. Εάν κανείς μελετήσει όχι μόνο το έργο του Ήψεν, δεν συζητάμε για τον Νίτσε που το ich, το εγώ δηλαδή συνέχεια έχει μια θέση κεντρική στο έργο του. Το ίδιο είναι και στον Ήψεν. Εγώ. Η ποίηση που γράφω εγώ θα αλλάξει την ποίηση της Νορβηγίας, τους λέει κάποια στιγμή. Όταν πάνε να αμφισβητήσουν αν αυτό που γράφει είναι ποίηση. Δεν έχει σημασία, λέει, τι λέτε εσείς. Η ποίηση θα αλλάξει από τώρα που εγώ γράφω. Οι ίδιοι λοιπόν και οι δύο, με την επιμονή τους αυτή στο να τονίζουν το εγώ, ακριβώς, μπορείτε να το φανταστείτε το εγώ με κεφαλαίο, γιατί αποτελεί ιδεολογία. Φαντάζεσαι να με έχουν ακούσει όλοι για τον Νίκο. Ναι, Βίκυ, έχει μπει πάλι κάποιο, δεν ξέρω αν ακούγεται. Εντάξει, είμαστε εντάξει. Κατά λάθος ανοίγει κάποιο μικρόφωνο κάποια στιγμή, είμαστε εντάξει, okay. Ναι, εντάξει, ωραία.
υπάρχει και όρος εγωτισμός, το μεταφράζω στα ελληνικά, σε φιλοσοφικά λεξικά, δηλαδή σοβαρά φιλοσοφικά λεξικά, στου Ρίτερ, το 12άτομο, το λεξικό της φιλοσοφίας, δεν θυμάμαι τώρα αν είναι ηχισμούς, κάπως έτσι, εγωτισμός θα το έλεγα, εγκοτίσμους θα μπορούσαμε να το πούμε στην λατινική. Είναι δηλαδή μια ειδική μορφή ιδεολογίας, είναι αναρχική ιδεολογία, αναρχική με την έννοια ότι, το εξηγώ, ότι δεν δέχεται κάποια άλλη αρχή πέραν του εγώ. Έτσι, άρα το εγώ είναι η πρώτη αρχή και μετά όλα τα άλλα. Άρα ο φέρον αυτή την ιδεολογία δεν ανήκει κάπου, δεν ανήκει σε ένα κόμμα, δεν ανήκει σε μία σχολή. Βάζει τον εαυτό του πάνω από όλα τα άλλα και οτιδήποτε άλλο το κρίνει ο ίδιος αν είναι καλό ή όχι. Είναι ένας αυτοκριτής και αυτοκρινόμενος ο εγωτικός. Δεν δέχεται άλλη αρχή πέρα από τον εαυτό του. Κατά τούτο είναι ο πιο γνήσιος και ο πιο ακραίος αναρχικός. Γιατί οι άλλοι αναρχικοί της εντελώς αντίθετης κατεύθυνσης δέχονται την ύπαρξη κοινοτήτων, συστημάτων κατά κάποιον τρόπο. Απλώς οπωσδήποτε όλα αυτά τα συστήματα έχουν ένα στοιχείο του εγώ βέβαια, έτσι, και του ατόμου. Αλλά ο νιτσεϊκός, δεν υπάρχει ο όρος υψενικός αναρχικός, υπάρχει νιτσεϊκός, αλλά σε αυτή την κατηγορία ανήκει και ο Ήψεν, που είναι η κατηγορία που με πρώτο εισηγητή τον Στίρνερ, αυτός είναι ο πρώτος εγωτικός, και αυτοί οι τρεις, αλλά μόνο που με τη διαφορά ότι ο Στίρνερ δεν είναι δημιουργός, είναι φιλόσοφος. Ο Στίρνερ είναι καθαρά φιλόσοφος, αναλυτικός. Ο Νίτσε είναι δημιουργός και φιλόσοφος, ο Ήψεν είναι δραματικός συγγραφέας. Αυτοί οι τρεις όμως έχουν την συγκεκριμένη εγωτική ιδεολογία. Αυτή η ιδεολογία που τους βάζει στην ίδια κατηγορία αναγνωρίζεται, για παράδειγμα, από τον Κροπότκιν, το μεγάλο θεωρητικό του αναρχισμού, στο λίμμα του που γράφει στην Βρυτάνικα, στην Εγκυκλοπαίδεια Βρυτάνικα, γράφει το λίμμα Anarchism, και εκεί ακριβώς βάζει τον Ήψεν και τον Νίτσε στην ίδια κατηγορία. Για να το γράφει ο Κροπότκιν, που δεν ήταν εγωτικός, ήταν κοινωνιστής και κοινοτιστής. Δηλαδή κοινοτιστής είναι αυτός ο οποίος επιθυμεί μικρές κοινότητες και όχι μεγάλα κράτη και όχι μεγάλους κρατικούς οργανισμούς. Η κοινότητα θα σώσει τα πράγματα, τις καταστάσεις, όχι οι μεγάλοι κρατικοί σχηματισμοί. Μεγάλος κρατικός σχηματισμός είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αν και οι Ηνωμένες Πολιτείες, επειδή είναι ομοσπονδιακό σύστημα, είναι μεν ένα μεγάλο κράτος, αλλά είναι 52 πολιτείες και δεν είναι μόνο οι πολιτείες, είναι οι δήμοι και είναι ειδικά καθεστώτα που υπάρχουν. Εσείς που έχετε ζήσει στην Αμερική το ξέρετε καλύτερα από μένα. Επομένως, δεν είναι ακριβώς αυτό που λέμε μεγάλο κράτος. Η Σοβιετική Ένωση, η Ρωσία δηλαδή, είναι μεγάλο κράτος. Δεν έχει κάτι το κοινοτιστικό μέσα της. Ένα μεγάλο κράτος, η Γαλλία, είναι ένα κράτος. Η Ομοσπονδιακή Γερμανία όμως είναι ομόσπονδα κράτη. Βέβαια έχουν συγχωνευτεί στην κρατική οντότητα, σε μια κρατική οντότητα. Ο Κροπότκιν λοιπόν είναι κοινοτιστής. Θέλει μικρές κοινότητες, πολύ πολύ μικρότερες από τις απλές πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών. Έτσι, αυτός λοιπόν που δεν είναι εγωτικός, βάζει τον Ήψεν εκεί που είναι στην κατηγορία του Νίτσε. Αυτό έχει σημασία για μένα, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Είναι σαν μια προσκύρωση, μια βούλα, για να καταλάβει κανείς την μεγάλη συγγένεια αυτών των δύο μορφών. Έτσι. Από εκεί και πέρα η πνευματική παρακαταθήκη που μας αφήνουν, στην οποία θα προσθέσω και τον Στρίνμπεργκ, αν και δήλωνε στη ζωή του πολλά πράγματα,
άλλοτε δήλωνε θεϊστής, άλλοτε δήλωνε σοσιαλιστής. Ό,τι και να δηλώνει όμως ένας άνθρωπος πνευματικός, καμιά φορά δεν έχει τόση μεγάλη σημασία όσο αυτό που θα καταλάβουμε από το έργο του. Από το έργο του Strindberg, ενός ανθρώπου τόσο ταλαιπωρημένου προσωπικά από τη μια μεριά και από την υγεία του και από την κοινωνική του θέση και στάση και από όλα, γενικά ήταν ένας άνθρωπος που δεν χώραγε στα ρούχα ούτε τα δικά του. Έχει πάρα πολλές παράλληλες προς αυτούς τους προηγούμενους δύο, αν και θαυμάζει μεν τον Νίτσε, αλλά έχει αντίθεση προς τον Ήψεν και μάλιστα τον βρίζει. Είναι τρομερός λιβελογράφος. Ο Στρίνμπεργκ είναι, μετά τον Νίτσε, ίσως ο μεγαλύτερος λιβελογράφος της Ευρώπης. Δηλαδή, βρίζει τους πάντας, δεν ανέχεται τίποτα. Όλα του φταίνε. Φταίει ο γάμος, του φταίνε οι γυναίκες, μετά δεν του φταίνε οι γυναίκες. Μετά του φταίει η κοινωνία, μετά δεν του φταίει η κοινωνία. Μετά του φταίει ο εαυτός του, μετά έχει φοβίες, έχει αυτά. Είναι μια νοσηρή προσωπικότητα και γι' αυτό είναι μεγαλοφυής επίσης. Ένας χαρακτηρισμός ο οποίος δύσκολα θα μπορούσε να δοθεί στον οποιονδήποτε. Εάν θέλαμε να προχωρήσουμε, να βρούμε άλλη μία μορφή συγγενή προς τους τρεις προαναφερθέντες, θα ήθελα να κάνω μια ειδική μνήα, έχει πολύ μεγάλη σημασία, στον γνωστό μας, ας πούμε, Γερμανοεβραίο που ζούσε στην Πράγα, που αυτό δείχνει ότι δεν είχε μια συγκεκριμένη εθνική συνείδηση, τον Φραντς Κάφκα. Ο Κάφκα, ο μεγαλύτερος συγγραφέας του 20ου αιώνα, ήτανε από τα νιάτα του θαυμαστής του Νίτσε, περπατούσε, λέει, υπάρχει μία μνήα βιογραφική, περπατούσε στο πάρκο της πόλης διαβάζοντας από στήθους Νίτσε, σε ηλικία 19 ετών. Πήγαινε με παρέες και διάβαζε μεγαλοφόνος. Ο Εβραίος συγγραφέας και φίλος του Μαξ Μπροντ προσπαθούσε μία ζωή, ως το θάνατο του Κάφκα, στη σύντομη αυτή ζωή που έζησε, να τον πείσει ότι όχι, να μην ασχολείται με τον Νίτσε, δηλαδή ήταν πάρα πολύ κρατημένος και εχθρικός απέναντι στον Νίτσε, αλλά ο Κάφκα δεν τον άκουγε. Και εκτός από αυτό το στοιχείο, έχουμε το στοιχείο ότι είχε επαφές με αναρχικούς στην Πράγα, και το τρίτο που είναι βασικό και θα ήθελα να το τονίσω, είναι ότι έχει επηρεαστεί πάρα πολύ και συνειδητά από τον Στρίνμπεργκ, εκτός από τον Ντοστογεύσκι. Δηλαδή οι επιδράσεις του είναι Ντοστογεύσκι, Νίτσε και Στρίνμπεργκ. Ειδικά δε από τον Στρίνμπεργκ έχει πάρει τον τρόπο γραφής με το πρώτο γράμμα από τα ονόματα, δηλαδή όπως λέει στη δίκη ο Κάπα, έτσι, ο Κάπα, δεν λέει ο Κώστας, λέει ο Κάπα. Ο Γάμα λέει αλλού, δηλαδή αυτή η συγκοπή των ονομάτων με ένα αρχικό, αυτό πρωτοσυναντάται, εάν δεν κάνω λάθος, τουλάχιστον εγώ εκεί το έχω πρωτοσυναντήσει, δεν γνωρίζω άλλον συγγραφέα προ αυτού, και επειδή είναι ομολογημένη η επίδραση από τον ίδιο τον Κάφκα, η επίδρασή του από Στρίνμπεργκ, πιστεύω ότι από εκεί το έχει πάρει. Ο Κάφκα όμως το έχει κάνει παντιέρα αυτό. Έχει πνευματική συγγένεια με τον Στρίνμπεργκ και τον Νίτσε και ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Είναι όμως ένας άνθρωπος που είναι πάρα πολύ εσωτερικός, πάρα πολύ κλειστός, δεν λιβελογραφεί όπως λιβελογραφεί ο Νίτσε και ο Στρίνμπεργκ, όπως λιβελογραφεί επίσης ο Ήψεν. Δεν λιβελογραφεί γιατί είναι η ψυχοσύνθεσή του τέτοια, είναι κλειστός και ό,τι θέλει να πει το εκφράζει μέσα από το έργο του, τα διηγήματά του, τα οποία μάλιστα ο ίδιος έχει πολλά, για τα οποία έχει πολλά ερωτηματικά και δεν είναι διόλου βέβαιος ότι αξίζει τον κόπο να εκδοθούν. Εκδίδει κάποια εν ζωή, αλλά
σταυρώνει, να πούμε, ορκίζει το φίλο του, το Max Brod, τον εντός εισαγωγικών φίλο του Max Brod. Δεν ήταν φίλος του Max Brod. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος στην ουσία εκμεταλλεύθηκε το όνομα του Κάφκα. Στην αρχή τον βοήθησε να βγει και του στάθηκε και μπορεί να τον αγαπούσε σαν άνθρωπο, αλλά μετά έχω την εντύπωση, αυτό δεν μπορεί εύκολα να το μαρτυρήσει κάποιος, ότι στάθηκε εμπόδιο στην πρόσληψη του Κάφκα την πραγματική, γιατί ναι μεν εξέδωσε τα έργα του και πολύ καλά έκανε και δεν τον άκουσε που ήθελε να τα κάψει, αλλά ήθελε να βάλει, να χώσει την ουρά του μέσα στο έργο του Κάφκα. Έκανε αλλοιώσεις, έκανε ερμηνείες, έκανε βιογραφίες, έγραψε βιογραφικό, όπου ήθελε να τονίσει αυτά που εκείνος ήθελε και όχι αυτά που ήθελε ο Κάφκα. Και όταν κατάλαβε ότι η ζωή του δεν έχει πια τόση αξία σαν συγγραφέας, γιατί όταν έγραφε ο Μπρόντ, ο Κάφκα, όταν είχε ξεκινήσει να γράφει ο Μπρόντ, ο Μαξ, ο Κάφκα δεν ήταν τίποτε. Όταν όμως μετά σιγά σιγά ο Κάφκα έγινε ο Κάφκα, ο Μαξ Μπρόντ ήταν ένας ασήμαντος συγγραφέας μπροστά του και άρα άλλαξε ρόλο και ο ρόλος του μεταβλήθηκε σε έναν υπομνηματιστή του Κάφκα. Αυτός ο υπομνηματιστής δεν μπορεί να μην ζήλευε και έβαζε συνέχεια το εβραϊκό στοιχείο, την εβραϊκή προπαγάνδα, τον εβραϊκό φανατισμό, ο οποίος διακρίνει τους Εβραίους δυστυχώς, θέλοντας να αλλοιώσει την προσωπικότητα του Κάφκα, να μας πείσει ότι ήταν ένας ενσυνείδητος Εβραίος, για να μην πω και φανατικός, ενώ ο Κάφκα μόνον φανατικός δεν ήταν και μόνον καθ' αυτό Εβραίος δεν αισθανόταν. Δεν ξέρουμε τι αισθανόταν, αλλά η αλήθεια είναι πως δυσκολεύεται κανείς να σκεφτεί τον Κάφκα να νιώθει Γερμανός, τον Κάφκα να νιώθει Τσέχος, ούτε Τσέχος ήταν. Γερμανικά προτιμούσε όχι μόνο να γράφει αλλά και να μιλάει. Η γερμανική του ήταν πολύ πιο οικία γλώσσα. Σε γερμανικό γυμνάσιο σχολείο είχε πάει και μετά σε γερμανικό πανεπιστήμιο. Θέλοντας και μη, η οικογένειά του δεν είχε τόσο καλές σχέσεις με αυτήν και κυρίως όχι με τον πατέρα του βέβαια. Η οικογένειά του είχε προτιμήσει, είχε διαλέξει την οδό της συστράτευσης με την γερμανική κοινότητα της Πράγας, η οποία η γερμανική κοινότητα της Πράγας ήταν μια μειονότητα. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω ήταν 7% οι Γερμανοί. Αλλά ήταν η ευημερούσα κοινότητα, η εμπορική κοινότητα, η πλούσια κοινότητα, η άρχουσα τάξη της Πράγας. Οι Τσέχοι, οι κακόμοιροι, εντάξει, δεν μπορούσαν να συγκριθούν με τους Γερμανούς. Έτσι. Λοιπόν, ο Κάφκα λοιπόν κατά κάποιον τρόπο συμπορεύεται με το γερμανικό πνεύμα, διαβάζει Γερμανούς συγγραφείς, Γερμανούς κλασικούς, είναι γνώστης της γερμανικής παιδείας. Τώρα μεταξύ μας ποιας παιδείας να είναι τώρα, της τσέχικης παιδείας, δηλαδή και ποια είναι όλη η τσέχικη παιδεία και η συγγραφική, η λογοτεχνία της Τσεχίας ή έστω της Τσεχοσλοβακίας που ήταν τότε ενωμένη σε σχέση με τη γερμανική. Τίποτα. Εντάξει. Λοιπόν, οι Τσέχοι, εντάξει, ένα σλαβικό φύλο, οι άνθρωποι μπορεί να έχουν έναν πολιτισμό αναμφίβολα κεντροευρωπαϊκό, αλλά δεν μπορεί να τον συγκρίνουμε με τον γερμανικό πολιτισμό. Στο κέντρο λοιπόν του γερμανικού πολιτισμού βρίσκεται ο Κάφκα και ο Μπρόντ θέλει να τον αλλοιώσει ενσυνείδητα και θέλει να αποκρύψει το τι ήταν ο Κάφκα πράγματι. Τον Κάφκα λοιπόν τον ανέφερα γιατί θέλω να κλείσω την τετράδα της συγγένειας αυτής, της παράδοξης συγγένειας, με έναν δικό του τρόπο και σε ένα δικό του βαθμό της συγγένειας Νίτσε, Ήψεν, Στρίνμπεργκ και βάζω τέταρτο με τις αποκλίσεις του τον Κάφκα. Άλλο πνεύμα, αλλά στην ουσία αν μιλάμε για το εγώ,
αν μιλάμε για τον άνθρωπο, για τον έναν, είναι ο ένας, ο έρημος, ο μόνος, αυτός που δεν έχει σχέση με τους πολλούς. Δεν θέλει να έχει σχέση και ούτε και οι πολλοί τον θέλουν. Αυτή η ερημιά που εμφανίζεται στο έργο του Νίτσε, αυτή η τρομερή ερημιά που εμφανίζεται στο έργο του Ήψεν, ο οποίος Ήψεν, πρέπει να σημειώσουμε ότι σε αντίθεση με τον Νίτσε που έζησε μόνος του και είχε έναν πάρα πολύ περιορισμένο, άστατο ερωτικό βίο, μια άτυχη ζωή γενικά, βέβαια ήταν και η αρρώστια μέσα, δεν μπορούσε πολλά να κάνει. Τι να κάνει οικογένεια? Ποια οικογένεια τώρα, μιλάμε σοβαρά? Ευτυχώς που δεν έκανε δηλαδή κιόλας ο άνθρωπος. Αυτός το μόνο που ήθελε είναι να γράφει. Σε αντίθεση λοιπόν με αυτόν, ο Ήψεν είχε μια ευτυχή οικογενειακή ζωή. Είχε μια γυναίκα με την οποία έζησε όλη του τη ζωή. Είχε επίσης ένα γιο, ο οποίος γιος σπούδασε. Τον σπούδασε καλά, νομικά. Ο γιος του έγινε αργότερα πρωθυπουργός της Νορβηγίας. Δεν ήταν ένα τυχαίο πρόσωπο. Εντάξει. Ο γιος του παντρεύτηκε την κόρη του ομότεχνού του Μπιέρνσον και κάνανε οικογένεια επίσης. Και μάλιστα η γυναίκα του, η Μπιέρνσον, έγραψε και βιογραφία του Κάφκα, του Ήψεν, μία από τις ενδιαφέρουσες βιογραφίες που έχουμε, διότι γνωρίζει και οικογενειακά στοιχεία για τον πεθερό της. Έχει έναν ευτυχισμένο οικογενειακό βίο, κανονικότατο, χωρίς καμία απόκλιση, μόνο που σε πολλά έργα οι αναλύσεις του μας οδηγούν στο να σκεφτούμε ότι μπορεί πίσω από την διαδηλούμενη ευτυχία και αγάπη να κρύβονται και άλλα πράγματα. Δηλαδή, το μυαλό του λειτουργεί με πολλά έμβολα. Με τόσα έμβολα που σκέφτεται κανείς ότι αποκλείεται να ήταν ευτυχισμένος μονάχα με τη γυναικούλα του, να το πούμε έτσι. Επίτηδες χρησιμοποιώ αυτό τον όρο. Σίγουρα δεν μπορούσε να σταθεί, πηδούσε το μυαλό του σαν τη βελόνα που πηδάει στο pick-up ο δίσκος, δεν μπορεί να σταθεί πάνω στις στροφές που θέλει ο δίσκος. Πήγαινε και αλλού. Του άρεσαν οι ωραίες κοπέλες που τον θαύμαζαν σαν δραματουργό, προφανώς. Είχε αλληλογραφία, το ξέρουμε πια αυτό. Δεν είμαστε στα χρόνια του Ήψεν που όλα αυτά είχαν μείνει κρυφά. Είναι η Έμιλι Μπάρνταχ, η οποία εμφάνισε μετά το θάνατο του Ήψεν, εμφάνισε τα γράμματα αυτά που φαινόταν μια πολύ τρυφερή σχέση. Αυτή ήταν 27 χρονών και αυτός ήταν 62. Αυτή η τεράστια διαφορά ηλικίας και η σοφία του βέβαια τον έκαναν να ξέρει, να έχει επίγνωση του ότι δεν μπορεί να καταλήξει κάπου ένας τέτοιος, να τον πούμε έρωτα, είναι και μεγάλη κουβέντα ίσως έρωτας. Ένας ενθουσιασμός όμως, ένας ενθουσιασμός υπάρχει και είναι λογικό να υπάρχει και μία έλξη, η οποία έλξη απλώς κάποιες φορές δεν μπορεί να ευοδοθεί, δεν μπορεί να πάει παραπέρα όταν το καταλαβαίνει η μία πλευρά, ας πούμε, ή και οι δύο. Αυτή βέβαια είχε κολακευτεί με το γεγονός ότι ο Ήψεν ο ίδιος ενδιαφερόταν για την προσωπικότητά της όπως νόμιζε και τα λοιπά. Προφανώς για την ομορφιά της θα ενδιαφερότανε. Ναι, εντάξει. Αυτή θα τον θαύμαζε. Είναι άλλο πράγμα. Είναι η έλξη την οποία ασκεί μια πνευματική προσωπικότητα. Και που όσο πιο μεγάλος είσαι, τόσο πιο πολύ δείχνεις ότι είσαι μεστός, είσαι σοφός. Και αυτό τραβάει τους νέους ανθρώπους, αν δεν είναι εντελώς επιφανειακοί. Όλα αυτά υπάρχουν μέσα στη ζωή. Αυτά τα έκανε λογοτεχνία ο Ήψεν. Με πολύ διακριτικό τρόπο έδωσε
την προσωπικότητα της γυναίκας του μέσα από διάφορες ηρωίδες. Κυρίως αυτό γίνεται στον Αρχιμάστορα Σόλνες, όπου είναι η γυναίκα του γενικώς η οποία κάνει κουμάντο. Ναι, αλλά είναι και η νεαρή εκεί πέρα, πώς λέγεται τώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς, Βάγγελ λέγεται, και σε άλλα έργα. Δηλαδή θα δείτε, θα παρατηρήσετε ότι σε πολλά έργα από τα τελευταία του Ήψεν υπάρχει μία νεαρή η οποία ξεσηκώνει τον πατέρα της οικογένειας. Πέρασε λοιπόν με πάρα πολύ λεπτό και έντεχνο τρόπο μέσα στο δράμα την σχάση της προσωπικότητας ενός ανθρώπου δημιουργημένου που έχει φτιάξει κάτι στη ζωή του και δεν μπορεί να σταθεί μονάχα στην οικογένεια, διότι όπως λέει πάλι στον Αρχιμάστορα Σόλνες, υπάρχει η ρογμή. Η ρογμή είναι εκείνη που έχει την αξία. Η ρογμή σε ένα σπίτι προαναγγέλει ότι θα πέσει το σπίτι, και αντίστοιχα σε μια οικογένεια η ρογμή είναι εκείνη που δηλώνει ότι ναι, εντάξει, υπάρχει η οικογένεια, υπάρχει η σχέση με τη γυναίκα, αλλά υπάρχει και η ρογμή. Κάτι ανάμεσα μπαίνει που δεν είναι το κλασικό εκείνο. Αυτή είναι η μεγάλη, η επαναστατική δημιουργία που δεν στέκεται στους τύπους, διεισδύει μέσα από τις ρογμές, από τις τρύπες, από τη ρογμή στο τζάκι, λέει κάπου αλλού. Αυτό είναι που θα φέρει το νέο. Το νέο έρχεται, ακριβώς η Χίλντε είναι στο Σόλνες, η Χίλντε. Το νέο είναι αυτό που αξίζει. Τα νιάτα είναι αυτά που αξίζουν. Δεν είναι μόνο επειδή είναι θηλυκό και επειδή είναι όμορφη. Είναι τα νιάτα. Γιατί τα νιάτα θα φέρουν το κάτι άλλο. Είναι κάτι που δυστυχώς δεν είχε καταφέρει να συλλάβει ο Νίτσε. Είναι πιο πίσω στο θέμα αυτό. Γιατί η διαταραγμένη ζωή του λόγω της αρρώστιας του τον απομόνωσε πιο πολύ από τις κοντινές σχέσεις. Δεν είχε πραγματικές σχέσεις. Είχε σχέσεις μονάχα πνευματικής φιλίας και να δούμε. Ήταν η ζωή του μια ερημιά. Και ενώ ο Ήψεν δηλώνει ότι είναι μόνος και έρημος, δεν ήταν τόσο μόνος και έρημος και αναγνώριση είχε. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του στην Νορβηγία αναγνωρίστηκε πράγματι σαν μεγάλος. Και παρότι δεν πήρε το βραβείο Νόμπελ, αυτό είναι το τραγικό, το βραβείο Νόμπελ το πήρε ο Μπιέρνσον, και βέβαια υπάρχουν και στην Νορβηγία κάτι ανέκδοτα που πηγαίνει, λέει, ο Μπιέρνσον να παραλάβει το βραβείο και του λένε «Κύριε Ήψεν, περάστε». Λέει εδώ είναι τα βραβεία, ξέρω εγώ, δεν το λέω καλά το ανέκδοτο. Ναι, κύριε Ήψεν, περάστε, λέει. Δηλαδή, εντάξει, γελάνε με το ότι δεν πήρε βραβείο Νόμπελ ο Ήψεν. Εντελώς συμπτωματικά πρέπει να σας πω ότι δεν πήρε βραβείο ούτε ο Στρίνμπεργκ. Τα βραβεία, όπως ξέρετε, είναι από την Ακαδημία της Σουηδίας, και στα χρόνια του Ήψεν Σουηδία και Νορβηγία ήταν και μία χώρα στην ουσία, ήταν ενιαίο βασίλειο. Εντάξει, είχε κάποια αναυτοτέλεια, αλλά οπωσδήποτε ήταν ενιαίο. Κατάφεραν να μην δώσουν βραβείο ούτε στον έναν ούτε στον άλλον, δηλαδή ούτε στους δικούς τους σημαντικότερους δημιουργούς, το νούμερο 1. Δώσανε σε άλλους, όχι ασήμαντους, ούτε ο Μπιέρνσον ήταν ασήμαντος, αλλά δεν έδωσαν στον Ήψεν βραβείο Νόμπελ. Έτσι. Εντάξει. Τώρα για τις άλλες χώρες να μην πούμε τίποτα, αυτό τελείωσα με αυτά, ότι στην Ελλάδα δεν έδωσαν στον Καβάφη, ας πούμε, έτσι, ούτε καν στον Παλαμά, και κατάφεραν να δώσουν στο Σεφέρι και τον Ελίτ. Εντάξει, πολύ δηλαδή μεγάλη υπερβολή και πολύ μεγάλη αδικία.
Δεν έχει καμία σχέση. Να μην μιλήσω για τον Καριωτάκη τώρα, γιατί η απεσιοδοξία του Καριωτάκη θα τους εμπόδιζε, αλλά και πάλι δεν είναι σοβαρός λόγος αυτός. Αυτά. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια ερώτηση, αν σας κάλυψα γενικώς ή αν σας έδωσα κάτι καινούριο. Ελπίζω να μην... Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ καταρχήν. Να είστε καλά. Όποιος από τους ακροατές θέλει να ρωτήσει κάτι, ο κύριος Γιώτης εδώ. Κύριε Γιώτη, σας ακούμε. Ο Μάικ. Τον άλλο. Γεια σου, Μάικ. Είναι ο Μάικ. Γεια σου, Μάικ. Τι κάνεις? Μπράβο, Ιούκο. Έβαλες πολλά σε ένα μικρό... Και εγώ νομίζω ότι ήταν λίγα. Αυτό είναι. Χρονικό. Χρονικό ναι. Αυτό. Αλλά για μένα νομίζω ο Νίτσε είναι πολύ σημαντικό για σήμερα. Και το Κάφκα και όλα αυτά που έχεις βάλει σε αυτό το όμιλο. Και θέλω να ξέρω, σταματήσουμε λίγο νωρίς, έτσι. Δεν φτάσουμε ακριβώς στο σύγχρονο εποχή. Ναι, σταματήσαμε νωρίς, γιατί δεν υπάρχει τόσο μεγάλο πνεύμα ώστε να βάλουμε δίπλα σε αυτά. Γι' αυτό και που να έχει και συγγένεια. Δεν είναι μόνο να είναι μεγάλο πνεύμα, πρέπει να έχει και συγγένεια. Δηλαδή προσπάθησα να δείξω μια πνευματική συνέχεια. Ναι. Έτσι. Μου φαίνεται ότι ο Νίτσε είναι ένας φιλόσοφος που πολλοί ακόμα διαβάζουν. Ο Hegel, ποιος διαβάζει Hegel που δεν είναι στην ακαδημία, πανεπιστήμιο? Ποιος διαβάζει Marx maybe, αλλά αυτό είναι κάτι άλλο θέμα. Αλλά να καταλαβαίνουμε πώς είναι, πώς μπορώ να ζω τον εαυτό μου τώρα. Ένας που ψάχνει αυτή την ερώτηση θα βρει Νίτσε και θα διαβάζει Νίτσε. Και αυτό σημαίνει κάτι, γιατί in the modern day τα πράγματα έχει αλλάξει πάρα πολύ. Δεν είναι λίγο πιο προχωρημένο από πριν που ήταν και λίγο έχει radical change με τα ίντερνετ, τα τηλέφωνα, AI, όλα αυτά είναι μεγάλες και σαν Αμερικανός βλέπω ότι την χώρα μου αλλάζει τώρα. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει, αλλά είναι μέσα την αλλαγή. Και όλα αυτά με πιάνει ότι είναι μέσα στη σκέψη στην Νίτσε. Είναι κάτι που κατάλαβε αυτός που τώρα, in the recent years, τώρα το βλέπουμε και είναι σημαντικό από his influence. Ναι, είναι πολύ σωστή είναι η ερώτηση. Δεν είναι μόνο ερώτηση, είναι και κρίση. Ναι, είναι προφητικός. Αυτό που λέμε, προφητικός είναι ο Νίτσε. Ο Νίτσε είναι πολύ σύγχρονος. Μιλάει και για τα σύγχρονα προβλήματα, για το σύγχρονο άνθρωπο. Είναι ένας σημερινός άνθρωπος. Δεν μιλάει μόνο στο 19ο αιώνα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο διαβάζεται και σήμερα. Διαβάζεται σήμερα, δεν διαβάζεται τόσο πολύ στα πανεπιστήμια, διαβάζεται από αναγνώστες. Ναι. Από αναγνώστες, από ανθρώπους κανονικούς που πάω στο βιβλιοπωλείο και αγοράζω ένα βιβλίο για να καταλάβω κάτι διαφορετικό. Ο Μάρξ που αναφέρατε προηγουμένως, εντάξει, είναι μια άλλη περίπτωση. Ο Μάρξ είναι διότι υπάρχει μια συγκεκριμένη ιδεολογία, έτσι, και που υποτίθεται ότι ο Μάρξ την έθεσε, η ιδεολογία η κομμουνιστική. Εντάξει. Άρα δεν θα διαβάσει Μάρξ, δεν θα προσπαθήσει να διαβάσει Μάρξ μόνον ένας που ενδιαφέρεται για φιλοσοφία, αλλά ένας που ενδιαφέρεται για αυτή τη μορφή πολιτεύματος. Εντάξει, ενώ ο Νίτσε μιλήσει στον άνθρωπο, στο συγκεκριμένο άνθρωπο και θα μιλήσει με τρόπο προφητικό.
Τη γάτα σου έδιωξες, δεν πρόλαβα να... Είναι το σκυλί μου τώρα. Α, είναι το σκυλί, συγγνώμη. Ναι. Το Rottweiler είναι αυτό. Ναι. Ναι. Λοιπόν, ναι. Πάντως Αυτό, ο Μάικ Ήρκο, που είναι ο γιος του Κώστα από την Αμερική, μένει στην Αμερική. Θυμάμαι όταν ερχόταν το καλοκαίρι εδώ, τα καλοκαίρια δηλαδή, κάθε καλοκαίρι ερχόταν, και από πολύ νεαρά ηλικία διάβαζε Κάφκα και μου έκανε εντύπωση πως ένα παιδί 15 χρονών, 18 χρονών, 17 διάβαζε Κάφκα. Μάικ? Ναι, δύσκολο να διαβάσεις, γιατί δεν είναι με την πρώτη να τον υποχρεωτικά να τον πιάσεις, αλλά δεν ξέρω. Μάικ, είχες ξεκινήσει μήπως από τη Μεταμόρφωση? Στον Κάφκα το θυμάσαι? Όχι. Όχι, The Judgment. Judgment. Ναι. Να σκέψω αυτό λίγο. Ναι. Αυτό και The Penal Colony. Ναι. Το πιο διάσημο έργο. Το πιο sci-fi. Ήρθε από το science fiction λίγο. Από εκεί πλευρά. Ναι. And είναι ένα από τα καλύτερα short story writers ever. And very influential. And I also read Edgar Allan Poe. And Ποιο βιβλίο του Κάφκα είναι το πιο σημαντικό? Δύσκολα να πω. Ποιο έργο? Το πιο γνωστό είναι The Trial. Τι είναι στα ελληνικά? Εντάξει, είναι. Ναι, είναι η I like δίκη. the Castle better. Ναι, αυτό, ναι, επίσης. Ίσως είναι το σημαντικότερο, ο πύργος. Είναι der Schloss που είναι στα γερμανικά. Είναι πιο φιλοσοφικό. Και ήταν φίλοι με τον Νίτσε. Δεν είχε πεθάνει ο Νίτσε. Ναι, ήταν άλλη εποχή. Ναι. Δηλαδή, ναι, είχε γεννηθεί στα τελευταία χρόνια του Νίτσε, αλλά δεν ήταν καν στην ίδια χώρα, διότι ο ένας πέθανε στη Γερμανία, ενώ ο άλλος γεννήθηκε στην Πράγα. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι ακόμα και αν ήταν στην ίδια χώρα και στην ίδια πόλη, ο Νίτσε από το 1889 ως το 1900 που πεθαίνει ήταν διανοητικά ανάπηρος. Άρα δεν μπορούσε δεν είχε επαφή. Δεν τον βλέπω καλά. Μήπως ο σκύλος θέλει να ασχοληθεί με φιλοσοφία και λογοτεχνία? Τον βλέπω πολύ. Και ο Κάφκα ήταν άγνωστος όλη την καριέρα του. Ναι, αυτό είναι πολύ σωστή ερώτηση. Ο Κάφκα, ναι, δεν είχε αναγνωριστεί. Δεν είχε αναγνωριστεί, αλλά όταν πέθανε, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι η Μίλενα, στην οποία γράφει και γράμματα, Briefe an Milena, επιστολές στη Μίλενα. Ποια είναι η Μίλενα? Η Μίλενα ήταν μια Τσέχα μεταφράστρια, η οποία είχε μεταφράσει από τα γερμανικά στα τσέχικα διηγήματά του. Τον είχε αγαπήσει, είχαν συνδεθεί, αυτή ήταν παντρεμένη, αλλά και αυτός της έλεγε, όπως έλεγε σε όλες τις γυναίκες, ήταν φοβερός. Έλεγε, έχω να σου διαθέσω 1 ώρα την ημέρα. Είμαι ένα γραφείο, έλεγε. Είμαι ένα γραφείο, δεν είμαι άνθρωπος. Δηλαδή εννοούσε ότι εγώ θέλω να γράφω και δεν έχω καιρό να ασχοληθώ με γυναίκες. Μπορώ να σου διαθέσω 1 ώρα την ημέρα. Φοβερό. Από την Πράγα ήταν ο Κάφκα, γεννήθηκε στην Πράγα. Ναι, γεννήθηκε στην Πράγα. Ναι, και ήταν Εβραίος. Εβραίος ήτανε. Την ώρα που ο σκύλος έκανε επιθέσεις, το είπα, αλλά δεν νομίζω το είπες, αλλά εγώ προσπαθούσα να τον διώξω, γιατί κορίτσι είναι. Τέλος πάντων, κορίτσι είναι φίλη μου, είναι φίλη μου, είναι κορίτσι μου, είναι το κοριτσάκι μου. Εντάξει, συγχωρήσε. Sorry, αλλά δεν το άκουσα αυτό, Ήρκο. Ήταν Εβραίος, αλλά... Ο σκύλος είναι Εβραίος, Βίκη. Όχι, είναι κορίτσι, ναι, είναι Εβραία κι αυτή. Θα τον βάλουμε στο φούρνο, Όχι, ο Κώστας δεν εννοεί ότι για το φούρνο και τα λοιπά, δεν αναφέρεται σε αυτά. Λοιπόν, όχι, πλάκα κάνω, αφού τα αγαπάω τα σκυλιά, τώρα ήθελα να πω κάτι. Εντάξει, φυσικά. Τι ήθελα να πω,
Ναι, ήταν Εβραίος, αλλά είπαμε ότι διάλεξε, ήταν της γερμανικής παιδείας, γιατί οι Εβραίοι ήταν μοιρασμένοι στα δύο. Άλλοι ήταν με το μέρος των Τσέχων, που ήθελαν την εθνική τους ανεξαρτησία και ήθελαν να απαλλαγούν από τον γερμανικό ζυγό, και άλλοι ήταν με το μέρος των κυρίαρχων, των Γερμανών. Μετά το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο έγινε η Τσεχοσλοβακία, δημιουργήθηκε, οπότε ξαφνικά ο Κάφκα, ενώ ήταν μέσα σε ένα γερμανικό περιβάλλον, βρέθηκε μέσα σε ένα τσεχοσλοβάκικο περιβάλλον και δεν ήταν αρεστός ούτε στους Τσεχοσλοβάκους, οι οποίοι τον θεωρούσαν στην ουσία συνεργάτη του κατακτητή, άμα το δούμε και έτσι. Βέβαια. Η Μίλενα λοιπόν δεν είναι μόνο που τον αγάπησε, αλλά κατάλαβε τόσο πολύ το έργο του και την σημασία αυτού του ανθρώπου, ώστε την ημέρα της κηδείας του Κάφκα δημοσίευσε σε ένα περιοδικό ή σε μια εφημερίδα, δεν θυμάμαι, μια κριτική, σύντομη, 2-3 σελίδες, την οποία αν τη διαβάσει κανείς είναι για να σε πάρουν τα δάκρυα. Δηλαδή είναι τόσο συγκινητική, είχε Πού καταλάβει... υπάρχει αυτό, Ερικό? Πού υπάρχει? Αυτό τώρα, κοίταξε, τώρα Βίκη με ρωτάς, άκουσε, αυτό κάπου θα το βρεις ή τέλος πάντων να σου το πω, εγώ το έχω στη γερμανική. Αν το βρεις να μου το στείλεις μήνυμα. Τι μήνυμα να στο στείλει? Πρέπει να το σκανάρω, να το σκανάρει ο Βαγγέλης, να στο στείλει, να σου πω στα γερμανικά, στα γερμανικά, τι θα το κάνεις? Ναι, όχι, γερμανικά τίποτα. Δεν υπάρχει στα ελληνικά. Στα ελληνικά θα είναι μεταφρασμένο από κάποιον από αυτούς τους κάφρους εδώ πέρα που λέγονται Έλληνες, ενώ έπρεπε να ζουν στην Αφρική με τα ταμπούρλα. Εσύ δεν δέχεσαι άλλες μεταφράσεις. Εγώ θα μεταφράσω και αυτό. Ναι, κοίταξε, θα το συμπεριλάβω αυτό στην έκδοση της μεταμόρφωσης που θα βγάλω μετά το Ζαρατούστρα. Θα βγάλω τη μεταμόρφωση του Κάφκα και εκεί θα αναφερθώ σε αυτό και θα το μεταφράσω, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον για τη βιογραφία του Κάφκα. Θα κάνετε λίγο υπομονή πάλι. Θα διαβάσετε στα ελληνικά, δεν θα είναι στα αγγλικά. Πάντως στα αγγλικά σίγουρα υπάρχει, όπως υπάρχουν τα άπαντα του Κάφκα. Ναι, στα ελληνικά εγώ το προτιμώ. Ωραία, θα περιμένουμε. Ναι, βεβαίως. Ναι. Στα ελληνικά τα έχουν κάνει χάλια όλα αυτά. Δεν είναι... Ναι. Πιστεύω. Έτσι. Ωραία, θέλει να ρωτήσει κάποιος άλλος, παιδιά, επειδή ο Ήρκος έχει και μετά συνέχεια άλλο meeting και συνάντηση και γεύμα και τα λοιπά. Θέλει κάποιος άλλος να ρωτήσει? Γραμματιακές μαζί με τον Βαγγέλη. Όχι, μία απλή ερώτηση για τον Νίτσε. Παρότι ήταν στην ουσία Έλληνας, γιατί δεν ήρθε ποτέ στην Ελλάδα? Πάλι ρε Κώστα, αφού το ξαναρώτησε αυτό, Κώστα, δεν το ξέρει. Αυτό θα σου έλεγα ότι το έχεις ξαναρωτήσει και θα σου απαντήσω ξανά, αλλά δεν πειράζει. Τότε οι Γερμανοί και οι Βόρειοι κατεβαίνανε μέχρι την Ιταλία. Δεν ξέρω, φοβόντουσαν στην Ελλάδα ότι μπορεί να κολλήσουν και καμιά χολέρα, μπορεί να τους φάνε τίποτα ληστές. Δεν ήταν οι καταστάσεις όπως είναι σήμερα, δεν ήταν μια τουριστική χώρα η Ελλάδα. Ενώ η Ιταλία είχε οργάνωση, δηλαδή μπορούσε να πας, είχε συγκοινωνία, ταχυδρομεία, όλα αυτά τα οποία είναι προϋποθετικά. Έβρισκες δωμάτιο να μείνεις σε πολλές πόλεις, κανονικά. Ναι, αλλά έτσι όπως έχουμε διαβάσει ότι ο Νίτσε λάτρευε την ελληνική φρουστή. Ναι, λάτρευε και δεν ήθελε να πάθει χολέρα. Είχε τους πονοκεφάλους, να έρθει εδώ να τον πιάσει κανένας γιατρός, ας πούμε. Λες ότι εκείνη την περίοδο είχε αυτά τα θέματα. Μα βέβαια, τι νομίζεις? Ναι. Δηλαδή, είναι περίεργο να ξέρουμε τι μας συμβαίνει. Ναι. Είναι το ερώτημα του Κώστα. Και εμένα υπήρχαν λίσταρχοι, ήταν ο Νταβέλης, ξέρω εγώ, από εκεί, στο Δήλεση, ας πούμε, πήγαινες και σε ληστεύανε. Η Ιταλία δηλαδή δεν είχε προβλήματα τότε τέτοια, ας πούμε? Όχι, τέτοια, καμία σχέση. Καμία σχέση. Η Ιταλία είχε μια εδαφική συνέχεια πρώτα-πρώτα με την Ευρώπη. Έπαιρνε κανείς αν δεν έπαιρνε το τρένο, που υπήρχαν τρένα και την εποχή έπαιρνε το αμάξι, πήγαινε, υπήρχαν συγκοινωνίες, θα έπαιρνε και ένα πλοίο. Αυτά η Ελλάδα ήταν αποκομμένη. Ποιο πλοίο? Πας στον Πειραιά, θα κατέβεις στον Πειραιά και τι θα κάνεις? Θα έμενε σε κανένα ξενοδοχείο στον Πειραιά κάτω? Δηλαδή ήταν κάτι το... Αλλά υπήρχαν οι Γερμανοί, οι Άγγλοι, ήταν πολύ στην Ελλάδα. Είχαν έρθει, βέβαια. Είχε έρθει ο Βύρονας τώρα για άλλους λόγους.
Άλλο. πιάσουμε, ναι, άλλο. Τώρα, Οι εντάξει. Γερμανοί όμως, Ήρκο, είχαν έρθει, δεν ξέρω, είναι πολύ περίεργο για τον Νίτσε. Ναι, πόσοι Γερμανοί, για βάλε εκείνους που πηγαίναν στην Ιταλία και εκείνους που ερχόντουσαν στην Ελλάδα. Καμία σχέση. Σε αριθμό ήταν πολύ, πολύ ελάχιστοι σε σχέση με Ναι, εκείνους. ναι, κατάλαβα. Αυτός είναι νομίζω ένας λόγος, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχε και πολλά λεφτά και αυτά να έχει. Ήταν άλλο το καθεστώς που ίσχυε στην Ήταν και Ελλάδα. αρκετά κλονισμένη υγεία τα τελευταία χρόνια επίσης. Ναι, λοιπόν, Οπότε- εάν κανείς σήμερα πει σε κάποιον, ξέρετε, έχει μερικά αξιοθέατα εκεί στη Συρία, πηγαίνει στη Συρία, έχει αξιοθέατα στην Ανατολική Τουρκία. Οι 9 στους 10 θα μου πούν, πού να πάω εκεί, τι αυτό. Για Ναι. σκεφτείτε το έτσι. Ναι, και αυτό Δεν έχει. είναι τόσο απλό. Ναι, είναι και αυτό ένα θέμα. Ναι, πού να πάω, πού να τρέχω, αν μου τύχει κάτι, αυτό δεν λέμε. Κάτι να μου συμβεί, ένας πονόδοντος να με πιάσει, πού θα πάω, στον Ντιγιάρμπακυρ σε οδοντίατρο. Αυτό δεν λέμε. Ενώ άμα πας στο Παρίσι, ξέρω εγώ, και σε πιάσει πονόδοντος, αισθάνεσαι μια ανασφάλεια. Η Ιταλία ήταν πιο προηγμένη τότε. Η Ιταλία ήταν σίγουρα πιο προηγμένη. Δεν είχε καμία σχέση η Ιταλία. Η Ιταλία δεν είχε Και βγει Ελλάδα. από την τουρκοκρατία. Ναι. Ξεχνάμε, δηλαδή 50 χρόνια πριν Έμενε και η Ελβετία και η Ιταλία. έμενε στην Ελβετία. Ναι, Ελβετία λίγο έμεινε, ρε Κώστα. Λίγο έμεινε στην στην Ελβετία πάντως. Ναι. Εκεί με το Ζαρατούστρα βλέπω αρχίζει πάλι τις αγάπες ο δικός Θέλει του. όλο να ανεβαίνει στο τραπέζι, με έχει εκνευρίσει. Είμαστε στη βεράντα. Καθόμαστε έξω και όταν κάθομαι έξω, δηλαδή, έρχεται και κάτι να φαίνεται πάνω. Πάντως, στην Ελβετία παραιτήθηκε μόνος του Ήρκο από το πανεπιστήμιο αυτός. Καλά, παραιτήθηκε γιατί του κάνανε πόλεμο, εντάξει. Όχι, αλλά και μετά την παρέτηση Βασιλεία, έμεινε η Ελβετία κάποιους καιρούς. Στο Σίλστ Μαρία, ναι. Όχι, κατατάχθηκε στο στρατό, νομίζω, σε κάποια στιγμή. Καλά, εντάχθηκε στο στρατό και μετά από λίγο πάλι δεν τα κατάφερα. Ήταν το πιο τρελό άτομο όλων των εποχών. Ήτανε, ναι. Κατά κάποιον τρόπο, σε σχέση με την προσωπικότητα που ήταν, ναι, βέβαια. Αλλά από αυτόν εμπνεύστηκε ο Χίτλερ όμως, Αυτό... Εδώ είμαστε. Αλλά θα με σκοτώσουν τώρα στο... Περιμένουν να το ανοίξουν. Θα το αναλύσουμε αυτό, τη σχέση του, ας πούμε, αν ο Χίτλερ κάποια στιγμή εμπνεύστηκε. Να μας το πεις αυτό, αν έχεις άποψη σε αυτό. Από τον Νίτσε. Ναι. Σας είπα όμως ότι η έμπνευση εξαρτάται πώς την παίρνεις και τι έμπνευση είναι. Δηλαδή είναι γνήσια έμπνευση, είναι ένα πάτημα δικό σου για να πεις τι, πώς. Είναι ένα τεράστιο θέμα αυτό. Δεν είναι τόσο εύκολο. Τέλος πάντων, δεν έχω ζήσει και στη Γερμανία, ας πούμε, ούτε είμαι και ειδικός της περίοδου. Αλλά δεν ήταν καταρχάς ο κατεξοχήν προτιμόμενος συγγραφέας του Χίτλερ κατά δήλωση του ίδιου. Κατά δήλωση του ίδιου ήταν ο Σοπενάουερ. Τώρα τι σχέση είχε ο Χίτλερ με τον Σοπενάουερ, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά έλεγε, ναι, τον εκτιμώ, αλλά ο Σοπενάουερ είναι ο δικός μου. Έτσι, γιατί ο Νίτσε είχε μέσα και αντιγερμανικά κηρύγματα. Αυτά δεν ξέρω πώς ακριβώς θα το δεχόταν ένας άνθρωπος ο οποίος πρόβαλε την εθνική ισχύ των Γερμανών, το Deutschland über alles, όλα αυτά. Γιατί για τον Νίτσε η Γερμανία ήταν πολιτιστικά 0 μπροστά στη Γαλλία. Έτσι, επομένως υπάρχουν θέματα πολύ σοβαρά. Τώρα δεν κάνω πλάκα, τώρα μιλάω σοβαρά. Εντάξει. Λοιπόν, σκεφτείτε εσείς... Ατελείωτο είναι το θέμα του Νίτσε. Ατελείωτο είναι. Θα σας κάνω εγώ μια υποχρεωτική διακοπή. Για λίγο. Ωραία, Ήρκο, να... Για τον Ζακ Ντεριντα, ξέρεις κάτι? Ναι, καλή ερώτηση. Ένας μαλάκας είναι, εντάξει, δεν έχω άλλη λέξη να χρησιμοποιήσω. Ένας ηλίθιος, Γάλλος, κακιάς ώρας, μαρξιστοειδής, άνευ ουσίας. Ένας ηλίθιος που νομίζει ότι μπορεί να κάνει ερμηνείες του Νίτσε και να μιλάει για τον Νίτσε, για καρπαζές. Και αυτός και είναι άλλη. Ναι. Διαφωνώ με όλα αυτά.
Η αποδόμηση που έχει κάνει το deconstruction. Τώρα δεν είμαι ειδικό στον Τεριντά. Αυτά τα οποία περί Νίτσε έχει πει, αυτός και η σχολή της μνησικακίας που λέει και ο Μπλουμ, είναι τελείως εκτός πραγματικότητας. Τα υπόλοιπα δεν τα γνωρίζω και δεν με ενδιαφέρουν. Δεν θα προλάβω στη ζωή μου να τα μελετήσω, διότι δεν με ενδιαφέρουν απλώς γιατί έχω άλλα πράγματα να κάνω και από εκεί και πέρα είναι και στην αξιολόγηση του καθενός. Προς Θεού, η άποψή μου είναι προσωπική, δεν διδάσκω στο πανεπιστήμιο. Τη γνώμη μου με ρωτήσατε. Και ο Σπινόζα, μια τελευταία ερώτηση για τον Σπινόζα. Ο Σπινόζα είναι ένας σπουδαίος από τους πολύ πολύ μεγάλους και σπουδαίους Γερμανούς φιλοσόφους. Γι' αυτό θα μας πεις μια μέρα. Ας πούμε, για το Σπινόζα, εντάξει, πρέπει να με ενημερώσετε πριν για να μπορέσω να είμαι πιο διαβασμένος. Είναι μέσα στη δεκάδα των μεγάλων φιλοσόφων της νεότερης εποχής. Οπωσδήποτε. Ωραία. Δεν είναι Γερμανός ακριβώς, είναι Ολλανδός, ας πούμε. Εβραίος είναι δηλαδή, ναι. Εβραίος. Ναι. Ο Μπαρούχ Σπινόζα, ναι. Μπαρούχ, έχει επηρεάσει τον Νίτσε οπωσδήποτε. Εντάξει. Ναι. Αντρέα, βάλε στο site «Πας μη Έλληνας, βάρβαρος εστί». Αυτό το είπε ο Καβάφης όμως. Ή ποιος το είπε? Όχι, το είπε ο Νίτσε. Όχι, δεν το είπε ο Νίτσε. Αυτό είναι αρχαίο ρητό. Τώρα δεν θυμάμαι πού ακριβώς. Ο Νίτσε δεν νομίζω να το είπε αυτό, ρε παιδί. Όχι, δεν το είπε ο Νίτσε. Απλώς το αναφέρει σε ένα βιβλίο του. Μπορεί να το αναφέρει και αυτό, ναι. Πας μη Έλλην βάρβαρος είναι αρχαίο. Όχι, ναι, δεν το είπε ο Καβάφης σίγουρα. Πας μη Έλληνας, βάρβαρος εσύ. Λάθος, ναι. Παρ' όλα αυτά όμως. Με τη γενική έννοια, ναι, έχει μια... Με την έχει έννοια του Έλληνα ίσον πολιτισμένος άνθρωπος, ναι, βέβαια, ναι. Έχει μια αλήθεια, ναι. Ναι. Αυτά. Ωραία. Κώστα, θες Πάρα να... πολύ ωραία. Κάτι μάθαμε, έστω και αν μαθαίνουμε ένα τσχυλί στην ημέρα. Ένα τσχυλί, γιατί εγώ τα ξέρω όλα. Και εγώ άμα διαβάσω ένα βιβλίο και 1 στα 10 να μου μείνει, καλά είναι. Εμείς να μάθουμε τουλάχιστον λίγα από αυτά που ξέρεις εσύ, είμαστε ευχαριστημένοι. Εντάξει. Ωραία. Μα το να μάθουμε, Ήρκο, το να ακούμε και να ρωτάμε είναι μια αρχή. Βέβαια, έτσι είναι ο διάλογος. Από εκεί ξεκινάει ο διάλογος. Ο διάλογος είναι η βάση. Αυτό είναι το ελληνικό. Οι Έλληνες μιλούσαν. Οι βάρβαροι, άμα ρώταγες κάτι και δεν άρεσε του βασιλιά, σου κόβε και το κεφάλι. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Αυτό είναι ωραίο θέμα μια μέρα, διάλογος. Τι είναι διάλογος? Είναι ωραίο θέμα. Ωραία. Εντάξει. Θα σκεφτείτε, θα μου πει η Βίκη για το θέμα, θα φωνάζω πάλι το Βαγγέλη όσο δεν είναι στο Λαύριο. Γιατί το διάλογος έχει, ας πούμε, effect και στο day-to-day life, καταλάβεις. Βέβαια, φυσικά. Μέχρι να σας τον φέρω στο Λαύριο στις 7 του μηνός εκεί. 7 του μηνός. Εντάξει. Τέλεια, πάρα πολύ. Ωραία. Έγινε, να είστε καλά. Έγινε, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, Ήρκο, και ευχαριστούμε τη Βίκη που το οργάνωσε. Ωραία. Τα λέμε πάλι. Έγινε.